Πολλοί ασθενείς, τόσο στην Κύπρο όσο και στο εξωτερικό, αναζητούν θεραπεία μέσω της ιατρικής κάναβης. Η 21χρονη Κύπρια ασθενής που επιθυμεί να διατηρήσει την ανωνυμία της, από το 2011 μέχρι σήμερα έχει διαγνωστεί με λέμφωμα Hodgkin. Έχει προχωρήσει σε πάρα πολλές χημειοθεραπείες και ακτινοβολίες, χωρίς ωστόσο κανένα αποτέλεσμα. Η μόνη επιλογή που της είχε απομείνει ήταν να ψάξει μόνη της για ένα άλλο είδος θεραπείας. Μέσα στο ψάξιμο μάθαμε για τη ολάδη της κάναβης. Κάναμε έρευνες, ρωτήσαμε και μάθαμε πώς δουλεύει. Όχι μόνο δουλεύει, αλλά κάνει θαύματα. Μέσα σε αυτό το ψάξιμο γνώρισα τη Μαρία μέσα από τη σελίδα της στο Facebook, η οποία αγωνίζεται για την νομιμοποίηση της ιατρικής κάναβης στην Κύπρο. Πήγα, τη βρήκα, τη συνάντησα, μιλήσαμε. Η Μαρία προσφέρθηκε να μας βοηθήσει χωρίς οικονομικό όφελος σε αυτόν τον αγώνα που κάνω. Όχι μόνο εγώ, αλλά όλοι οι ασθενείς. Γιατί δεν είναι τίποτα άλλο από μία μάχη και κάποιος πρέπει να βγει νικητής. Όμως υπάρχει ένα μεγάλο δίλημμα. Όπως όλοι ξέρουμε, η κάναβη στην Κύπρο δεν είναι νόμιμη. Και είχαμε το δίλημμα το τι θα κάνουμε, να προχωρήσουμε ή όχι. Κατάληξα στο συμπέρασμα να προχωρήσω. Γιατί να είναι παράνομη αφού σε άλλες χώρες δεν είναι, γιατί να είναι παράνομο αφού θεραπεύει κόσμο. Πήρα την απόφαση αυτή γιατί κανένας δεν έχει το δικαίωμα να μου στερήσει να γίνω καλά. Ούτε σε μένα ούτε σε κανένα άλλο. Αν αυτή είναι η θεραπεία μου, θα παλέψω και θα τη διεκδικήσω. Είναι άδικο να πρέπει να φύγω από τη χώρα μου για να πάρω μια θεραπεία. Ζητώ από όλους σας τη βοήθεια και τη συμπαράσταση σας σε αυτόν τον αγώνα να αλλάξουμε το κατεστημένο, γιατί ο κάθε ασθενής έχει το δικαίωμα να επιλέξει τη θεραπεία του. Κύπριος ασθενής πάσχει από την νόσο Crohn και επιθυμεί την νομιμοποίηση της ιατρικής κάναβης για να θεραπευτεί. Χρησιμοποίησα πολλές θεραπείες με χάπια, χωρίς πολλά αποτελέσματα. Τελευταία είχα παρενέργειες, το σηκώτιν, τα νεφρά. Όμως έψαξα το θέμα της κάναβης, μίλησα και με γιατρούς στο εξωτερικό και είπα μου ότι βοηθά για την νόσο του Crohn, κάνοντας την χυμών. Όμως χρειάζομαι φρέσκα βιολογική κάναβη. Για να την έβρω τη φρέσκα βιολογική κάναβη, ουσιαστικά δεν υπάρχει στην Κύπρο. Όμως και να την έβρω, που είναι τα λεφτά να την αγοράσω. Γιατί πρέπει να πληρώνω για ένα φάρμακο που μου το παρέχει η φύση. Θέλω να το καλλιεργώ βιολογικά μόνος μου. Μία ακόμα Κύπρια που επιθυμεί να διατηρήσει την ανωνυμία της, διηγείται την ιστορία αγαπημένου της προσώπου που έπασχε από καρκίνο. Ότι έπρεπε να πιει 60 γραμμάρια λάδι μέσα σε 90 μέρες. Όταν το μετρήσαμε εμείς, δυστυχώς είχαμε κάνει μόνο 30. Δηλαδή το φυτό που εβάλαμε, μόνο 30 γραμμάρια κατάφερε να μας βγάλει, οπότε κανονικά πρέπει να κάνουμε ακόμα ένα φυτό με ακόμα 30 γραμμάρια. Το φάρμακο το ήπιε το αγαπημένο μας πρόσωπο και τα αποτελέσματα που είδαμε ήταν θεαματικά. Ειλικρινά δεν περιμέναμε ούτε εμείς να υπάρχει τόσο ραγδαία κατακόρυφη πτώση μάλλον του δίχτυ, εκείνου του δίχτυ που είχαμε τέλος πάντων, που έδειχνε σε πόσο προχωρημένο στάδιο ήταν ο καρκίνος. Η Τζοάν είναι πρώην καρκινοπαθής. Είχε διαγνωστεί με ενδαγκιακό. Το 2009 είχε προχωρήσει σε 8 χημειοθεραπείες που σχεδόν την είχαν σκοτώσει. Ο καρκίνος ήταν στα νεφρά της και αργότερα είχε επανέλθει στον εγκέφαλό της. Το είχε ξεπεράσει με ακτινοβολίες. Μετά από ένα χρόνο, ο καρκίνος επανήλθε στα πόδια της. Αργότερα οι γιατροί διαπίστωσαν ότι είναι στο αίμα της. They started trying to give me chemo again. It didn't work. It almost killed me. They sent me home to die in April of 2012. They told me I would not make my birthday in June. However, I found Rick Simpson's oil and I started to take it. Within 2 weeks, I had more energy. Within a month, I felt better. Within 6 weeks, I was in full remission. I'm still here. Τα νεφρά και το σηκώτη της Τζοάν έχουν καταστραφεί από τις χημειοθεραπείες. Το λάδι του Ρικ Σίμψον με την πάροδο του χρόνου τα θεραπεύει, ενώ οι γιατροί της είχαν πει ότι η ιατρική κάναβη δεν θα τη θεράπευε. Everyone needs to know this. We need to get the word out.
happy. And so are my friends and family. I can't thank Rick Simpson Oil enough. Or anybody else who's trying to promote this. We need to get it out. We need to save lives. Η ιατρική κάναβη δεν θεραπεύει όλες τις περιπτώσεις ασθενειών. Εν τούτης, υπάρχουν αποδεδειγμένα θετικά αποτελέσματα. Για να μπορεί ο ασθενής να έχει πρόσβαση στη θεραπεία που επιθυμεί, η γνώση και η αναζήτηση ίσως μας οδηγήσουν στα θεμιτά αποτελέσματα. Αν και εύλογα θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος πώς θεωρούνται παράνομα υλικά που μας προσφέρει η φύση. Σε κάθε περίπτωση, το δικαίωμα στη ζωή αποτελεί ύψιστη προτεραιότητα. Crying at the doorsteps of those armies of salvation, wasting time